σταθεί δίπλα στα σχολεία, δίπλα στους δασκάλους, δίπλα στα σχολεία τα οποία υπάρχει κίνδυνος να κλείσουν, γιατί τα στοιχεία μου εδώ που έχω είναι ότι στο τελευταίο ΦΕΚ για τις συγχωνεύσεις και τις καταργήσεις, καταργήθηκαν πέρσι 36 σχολεία, συγχωνεύτηκαν 30, υποβιβάστηκαν 79 και ιδρύθηκαν μόλις 10. Και ενώ φωνάζει η εκπαιδευτική κοινότητα, μειώστε τα παιδιά στο τμήμα, γιατί αν μειωθούν τα παιδιά στο τμήμα, σύμφωνα με τους επιστήμονες που θα είναι καλύτερη και ποιοτικότερη η εκπαίδευση, αντί 15 στο νηπιαγωγείο και 20 στο δημοτικό, δεν έχουμε λεφτά. Τα κρατάμε για τους δημοσιογράφους για να μας διαβάλουν. Έχω να πω και φυσικά ότι μειώνεται κάθε χρόνο η χρηματοδότηση, ενώ είμαστε στη 18η θέση η Ελλάδα στις χώρες της Ευρώπης στην χρηματοδότηση από το ΑΕΠ, δηλαδή ο μέσος όρος είναι 5,1 στην Ευρωπαϊκή Ένωση, εμείς είμαστε στο 4% του ΑΕΠ. Η Γρυλανδία είναι στο 10,8%, γιατί κάποιες χώρες θεωρούν την εκπαίδευση επένδυση. Εμείς απλά εδώ θεωρούμε αναγκαίο κακό. Είμαι σίγουρη, και το λέω για να το ακούσουν όλοι, και προς το όποιος μας ακούει πέρα από εδώ, ότι η αριστερή συμπόρευση θα σταθεί δίπλα στις τοπικές κοινωνίες, να δημιουργηθούν, όπως είπε και ο Στέφανος Σολούζας, υποδομές για να μείνουν οι νέοι στην επαρχία. Υποδομές, όπως είπε, και σχολεία, τα οποία σχολεία μπορούν να μείνουν ανοιχτά μέχρι και στο τελευταίο χωριό, ενώ κλείσαν τα σχολεία στην Ύπαιθρο για να τα στιβάζουν σε ταξί και λεωφορεία. Γι' αυτά δεν ξέρω γιατί έχουν λεφτά. Ένας δάσκαλος κοστίζει λιγότερο. Και σε ένα μικρό χωριό, ο δάσκαλος, το σχολείο, είναι πηγή, πώς να το πω, δεν είναι μόνο η μόρφωση, μπορούν να γίνουν πολλές δράσεις σε ένα σχολείο ανοιχτό. Στα σχολεία μας πλέον δεν υπάρχει τέχνη, δεν υπάρχει θεατρική αγωγή, ελάχιστοι διορίζονται, γιατί θέλουν να βγάλουν τεχνοκράτες. Τέλος. Μιλάμε μόνο τα αναλυτικά προγράμματα, και θα τελειώσω εδώ να μην σας κουράσω, δεξιότητες. Δεν υπάρχει ενιαίο πρόγραμμα για την ολόπλευρη ανάπτυξη των παιδιών, για να κάνουμε ευτυχισμένους ανθρώπους, για να ξέρουν τι θέλουν, για να σέβονται το διπλανό τους, για να μάθουν την αλληλεγγύη, να μάθουν πραγματικά πώς λειτουργεί ο κόσμος. Θέλουν απλά να μάθουν 2 αγγλικά και πώς να κρατάνε το δίσκο μετά στα νησιά όταν θα πηγαίνουν να δουλεύουν. Ευχαριστώ, συγγνώμη σας κούρασα.